Για την κατάσταση των αθλητικών εγκαταστάσεων του Δήμου Ιταίας τοποθετήθηκε ο πρόεδρος της Αθλητικής Επιτροπής του Δήμου, Λουκάς Οικονόμου. Ο κύριος Οικονόμου επεσήμανε ότι έχουν γίνει απαραίτητες παρεμβάσεις για την αποκατάσταση τόσο στα αποδυτήρια όσο και στις τουαλέτες του γηπέδου του Αστέρα Ιταίας, καθώς και ό,τι ήταν δυνατόν για τον μπαλόνι. Υπάρχει πρόβλημα με το σκέπαστρο στο κλειστό αλλά και με τον περιβάλλοντα χώρο, πράγμα που επεσήμανε άλλωστε και ο παρατηρητής αγώνων και αθλητικός συντάκτης Σάκης Παπαδόπουλος. Είναι δραματική κατάσταση στον περιβάλλοντα χώρο εδώ στο γήπεδο του Αστέρα. Κάτι πρέπει να γίνει από το Δήμο. Τώρα σήμερα παίζει ο Αστέρας με τον Απόλλων Λάρισα, θα έρθουν οι διαιτητές, θα έρθουν οι φύλαθοι, θα έρθει η ομάδα και θα δουν το χάλι αυτό που υπάρχει εδώ στο γήπεδο. Ενώ πραγματικά είναι ένα στολίδι εδώ του νομού το γήπεδο με το πράσινο. Αλλά η πρώτη εντύπωση μετράει. Κάτι πρέπει να κάνει ο Δήμος. Είχε ρίξει από ό,τι βλέπω εδώ πιο παλιά χαλίκια, αλλά τα νερά πάλι αρχίζουν και λιμνάζουν. Πρέπει να γίνει μια νέα βελτίωση, να μην μαζεύουν τα νερά. Τα παιδιά δεν μπορούν να περπατήσουν, οι φύλαθλοι και όλοι οι παράγοντες των αγώνων. Η αλήθεια είναι ότι αν ήμασταν φύλαθλοι εδώ μέσα δεν θα πατούσαμε πάντως όχι, για να περάσουμε. Όχι, θα έρθουν οι παρατηρητές, αυτά είναι η πρώτη εντύπωση του που μπαίνει ένας ξένος στην Ιταία. Κάτι πρέπει να γίνει με το γήπεδο. Και γύρω γύρω είναι τα χόρτα να κοπούνε. Να είναι πιο ανθρώπινες οι συνθήκες. Όταν αναλάβαμε, είχαμε παράπονα και για ότι στάζει από πάνω, αλλά και για ότι εδώ ήταν πολύ κρύο και για καθαριότητα. Εμείς τι κάναμε, βάλαμε τρία σώματα για θέρμανση, τα οποία κοστίσαν 15.000 ευρώ. Έτσι. Βάψαμε όλο το κτίριο. Από την αρχή για να το καθαρίσουμε, φτιάξαμε τα μπάνια τα οποία ήταν σε κακή κατάσταση και φωνάξαμε κάποιον που ήξερε και για να προσπαθήσει να μπαλώσει λίγο επάνω την τέντα. Αυτό το μπαλόνι δηλαδή. Προσπάθησε, το έχουμε φωνάξει 3-4 φορές, ό,τι μπόρεσε ο άνθρωπος έκανε. Το πρόβλημα που έχει το κλειστό είναι ότι στάζει, έτσι. Εμείς σαν Αθλητική Επιτροπή και σαν Δήμος προσπαθήσαμε να βάλουμε σε κάποιο πρόγραμμα να γίνει κλειστό καινούριο. Έχουμε κάνει μια προγραμματική σύμβαση με τον ΝΟΣΚ και τα πράγματα έχουν μείνει εκεί. Από εκεί και πέρα και δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο. Έχετε εκεί δηλαδή ενεργήσει ώστε να γίνει δηλαδή εμείς καινούριο κλειστό που σε ποιο χώρο, στο ίδιο εδώ? Στο υπάρχον, ναι, για το υπάρχον έχουμε πει στην αρχή. Έτσι. Μάλιστα, αλλά να γίνει πρόβλημα δηλαδή κανονικά κλειστό και να μην είναι μπαλόνι, αυτό εννοείται, κύριε Πρόεδρε. Ναι, αλλά υπάρχει το πρόβλημα της αρχαιολογίας που μας σταματάει κάθε προσπάθεια, όπως έγινε και με το βοηθητικό γήπεδο. Εάν είναι να γίνει στο διοκτήριο, δεν θα υπάρχει πρόβλημα αρχαιολογίας, θα υπάρχει? Δεν θα υπάρχει. Επειδή θα είναι κτισμένο. Δεν μας αφήνει να κάνουμε τίποτα. Ούτε ηλεκτρολογική εγκατάσταση δεν μας αφήνει να κάνουμε, γιατί θα σκάψουμε. Και γι' αυτό σταμάτησε και η προσπάθεια που έγινε με το βοηθητικό γήπεδο. Εδώ είχαμε δημοπρατήσει, είχε βγει ο εργολάβος, τα λεφτά ήταν έτοιμα και η αρχαιολογία δεν μας άφησε. Σαν Δήμος, μέσα σε ένα χρόνο έχουμε δαπανίσει γύρω στα 30.000 ευρώ για το κτίστο, έτσι. Μαζί με τα σώματα, με το βάψιμο όλου του κτηρίου, που δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. 20 χρόνια δηλαδή που λειτουργεί, δεν έχει βαφτεί ποτέ το κτίστο γυμναστήριο, έτσι.